αυτό που έχω στην πρώτη περίπτωση που περιλαμβάνει η μελέτη, αν είναι μια έτσι, εικόνα λιγοδοτέρα, θα μπορούσαμε να κάνουμε μια παρατηρήση. Απλά θα ήθελα να πω στην άποψη τη Προεδρία, γιατί κάτι ανέφερε κάτι που δεν ξέρω αν έχουμε σημαντικό αυτέ τι προτάσει του Πρωθυπουργού. Συμβουλίου. Διαφορετικά, τώρα αυτή τη στιγμή που το βλέπουμε, δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Κύριε Βάσο, το θέση. Βλέποντα τη συγκεκριμένη μελέτη, θεωρώ ότι έχει μια πολύ καλή δουλειά στο κομμάτι τη μελέτη. Είναι κάτι που προφανώ αρμόζει στον Αγεβραία και θεωρώ ότι είναι θετικό και είναι θετικό που όσον αφορά την ψήφιση του. Αρχικά θέλω να πω ότι συμφωνώ με τον υπομονή τη πρόταση. Η πλατεία πρέπει να γίνει, γιατί παρότι φαίνεται πολύ συμπαθητική όπω τη βλέπουμε απ' έξω, έχει αρκετά προβλήματα και στο δάπεδο και στο επιχείρημα που την περιβάλλει. Όσο αφορά τι παρατηρήσει που έκανα προχθέ, κοιτώντα την μακέτα, το σχέδιο τέλο πάντων, και μετά από συζήτηση που έκανα με τον Δήμαρχο, νομίζω ότι αυτέ οι παρατηρήσει μου εν μέρει έχουν συντελειφθεί. Τώρα δεν ξέρω αν 100% θα είναι αυτό που εμείς είχαμε φανταστεί. Εν πάση περιπτώσει, είμαστε αρκετά κοντά. Τι καταλαβαίνετε, απλά να μην πω ότι δεν είναι. Λοιπόν, υπάρχει ένα πρόβλημα στο. Τώρα δεν μπορώ να προσαρμοστώ. Στο κοινωνικό γραφείο, ναι. Ωραία. Θέλαμε, ήταν δική μας πρόταση να ενσωματωθεί ο χώρος μας στο κοινωνικό γραφείο για να γίνει ένα με την πλατεία, για να δώσουμε λίγο μεγαλύτερη έκταση. Και επειδή υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά που παίζουν το καλοκαίρι και εμποδίζουν την, τέλος πάντων την, το φαγητό ή τους μεγάλους που συζητούν, γι' αυτά περνάνε ποδήλατα μέσα στον χώρο, θα βοηθήσει πολύ αυτός ο χώρος εκεί να φέρουν τα παιδιά. Και θέλαμε να ενσωματωθεί την πλατεία. Επίσης είχαμε προτείνει να γίνει ένα σκαλοπάτι εδώ, ώστε να μην να είναι νέο πλακοστρωμένο με το ίδιο υλικό, αλλά να μην μπορεί ένα αυτοκίνητο που θα έχει πρόσβαση εδώ πέρα να ανεβαίνει πάνω στην πλατεία και να στρίβει. Και θα γίνει κάποιο σκαλί εδώ. Η ράμπα, ενώ υπάρχει σε αυτή την πλευρά, θα γίνει σε αυτή. Εντάξει, συμφωνούμε, δεν νομίζω ότι αλλάζει κάτι. Είχαμε πει ότι υπάρχει πρόβλημα με τα όμπρια νερά που κατεβαίνουν. Τέλος πάντων, εκεί που είναι ο πλάτανο, δεν ξέρω αν έχει την πρόσβαση στον Αγιατρέα. Όπως κατεβαίνει πολύ νερό από την βροχή, έπρεπε να είναι υποψωμένο αυτό το σημείο, ώστε να εμποδίζουμε τα θερτά υλικά να μετέχονται πάνω στην πλατεία. Νομίζω και αυτό το έχουν λάβει υπόψη του, στην κοινωνία του Μελέτη. Υπάρχουν, ναι, και εδώ κάνει πιο ψηλό το σημείο από την κοινωνία του πλατεία. Εντάξει, όσο αφορά τον φωτισμό, είχαμε πει και εμείς περιμετρικά. Εντάξει, συμφωνούμε, αρκεί να είναι ο φωτισμός επαρκής. Δεν ξέρω, αν θέλετε κάτι άλλο, ευχαριστώ να σας και ξέρω, να σας απαντήσω. Και όσο αφορά... Όχι, στην κατεύθυνση, γιατί το σπουδαδιέστε πια. Εντάξει, λίγο πορεία, αλλά όχι σε όλα τα σημεία. Όχι σε όλα τα σημεία. Το εισηγητήριο ήταν αυτό το πρώτο. Τι είπατε? Το εισηγητήριο ήταν αυτό. Ο λόγος που συνέβη αυτό είναι ότι αφέρεται σε αυτή η αντίθεση
σε μια επίσης πιο σημαντική απέτηση που έχει ο κ. Παράγοντας. Ότι δεν θα πρέπει να αλλάξει η μεσοδική διαμορφή της πλατείας και θα πρέπει να υπάρχει προστασία του χώρου της πλατείας από διερχόμενα ύδατα που κατεβαίνουν από τα ανάγκη. Αν λοιπόν υπήρχε το προκαιρικότητα άνοιγμα και με κυκλοφοριακούς όρους ελέγχαμε την είσοδο, τη λειτουργία, την μη λειτουργία αυτού του δρόμου, τότε θα ήταν μια ανοιχτή πληγή σε όποια περίπτωση προχώρησε στο δεύτερο ανάγκη της πλατείας. Επιλέξαμε λοιπόν το πρώτο πλατείο, στη βάση του ότι δεν δημιουργούνται κυκλοφοριακά ζητήματα ή μάλλον ούτε ελάχιστα κυκλοφοριακά ζητήματα. Τα τέσκη που έχουν υποβληθεί έχουν σωματώσει όλους τους παράγοντες και είναι στη δεύτερη τη μελέτη για την υπομονή της και εξήγηση προς για το εξήγηση. Ένα πρόβλημα που υπήρχε με μια οικία στον δρόμο αυτό που ήταν μια σκάλα η οποία έβγαινε επί του δρόμου, έχει μπει και έχει προηγηθεί. Το λύνουμε με αυτό το μελέτη, μήπως είναι δηλαδή. Αυτό είναι αυτό, αυτό είναι αυτό. Αυτό κλείνει. Α ακούσω. Λίμα, για να ακούσω. Να οφείλει να παραδώσει και κάτι που μπορεί να